και για τον πρόεδρο του Συμβουλίου Εγγραφής Κτηματομεσητών, τον κύριο Μαρίνο Κινεγύρου. Για να τον καλωσορίσουμε. Γεια σας. Γεια σας κύριε Μιχαλάρε, καλό μεσημέρι. Μιας και είμαστε μαζί, θέλω και αυτό το σχόλιο για τις επικίνδυνες δομές. Ακούσατε τι είπε ο πρόεδρος του ΕΟΑ Λάρνακας? Έχω ακούσει. Έτσι πολύ περιεκτικά να το σχολιάσουμε και αυτό. Δυστυχώς το πρόβλημα με τις επικίνδυνες οικοδομές, αφόσον η προηγούμενη συνομιλία ήταν για τη Λάρνακα, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο υπάρχει τώρα. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά δυστυχώς ένα πρόβλημα το οποίο οι εμπλεκόμενοι φορείς σφυρίζουν αδιάφορα. Την ευθύνη την έχει ο Α εμπλεκόμενος, μετά το Β εμπλεκόμενος, ο Γ, και γι' αυτό βλέπουμε μια εικόνα εδώ και χρόνια. Βλέπουμε μια ανακαταστασία αυτή τη στιγμή στην πόλη της Λάρνακας, μια ανακαταστασία όλοι οι δρόμοι να είναι κλειστοί, και έρχεται και συμπληρώνει με ακόμα το πρόβλημα με τις επικίνδυνες οικοδομές, να βλέπουμε διάφορα κάγκελα έξω από τις επικίνδυνες οικοδομές, επικίνδυνη οικοδομή. Το επικίνδυνες οικοδομές δεν είναι οικοδομές το οποίες έχει νοικιάσει πριν ένα μήνα, πριν 2 μήνες. Είναι εδώ πάρα πολλά χρόνια. Απλώς τι γίνεται όταν θρηνήσουμε πάλι και άλλα άτομα, οι εμπλεκόμενοι φορείς θα ενεργοποιηθούν για ένα μικρό χρονικό διάστημα και πάλι θα τα φύγουν στην ίδια κατάσταση. Κύριε Κινεγύρου, σε ένα άλλο θέμα που πάλι άπτεται των επαρχιακών οργανισμών αυτοδιοίκησης, στη Λεμεσό, ειδικά στη Λεμεσό αλλά και στην Πάφο, έχουμε κάποιους επενδυτές οι οποίοι καταγράφουν πολύ σοβαρές καθυστερήσεις στην έκδοση πολεοδομικής άδειας και απειλούν μάλιστα ότι θα αποσύρουν και τις επενδύσεις τους. Σίγουρα υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα. Είχαμε το τεράστιο πρόβλημα στο τραπεζικό τομέα. Ένα τεράστιο πρόβλημα το οποίο οι επενδύσεις από το εξωτερικό πραγματικά να ταλαιπωρούνται ακράταντα όσον αφορά να φέρουν τα χρήματα από το εξωτερικό, και έχουμε τώρα και να συμπληρώνει αυτή την ταλαιπωρία, αυτή την καθυστέρηση με τις άδειες είτε πολεοδομικές είτε άδειες οικοδομών. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα που πραγματικά ταλαιπωρεί όχι μόνο τους ξένους αλλά και τους Κύπριους. Και τους Κύπριους οι οποίοι να μην μπορούν να προχωρήσουν, εκκρεμούν πάρα πολλές αιτήσεις και να μην μπορούν να προχωρήσουν στην επένδυσή τους. Μεγάλο πρόβλημα. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για τις αναπτύξεις και ένα τεράστιο πρόβλημα θα μετακυλήσει και στον αγοραστή. Θα μετακυλήσει στον αγοραστή, γιατί αντιλαμβάνεστε, όταν δεν υπάρχει αύξηση της προσφοράς, σημαίνει ότι κάποιοι θα το εκμεταλλευτούν. Πάντοτε μιλώ για κάποιους, ενώ ιδιοκτήτες είτε επιχειρηματίες ανάπτυξης γης, θα εκμεταλλευτούν και θα ζητούν ό,τι θέλουν. Πρέπει άμεσα το κράτος να επέμβει, να μπορεί να προχωρήσει στην αδειοδότηση αυτών των επενδύσεων, αυτών των αναπτύξεων που ζητούσε διάφοροι και από το εξωτερικό και από την Κύπρο επιχειρηματίες ανάπτυξης γης, για να αυξηθεί η προσφορά των ακινήτων, για να μπορέσει και οι τιμές να υπάρχουν συναγωνίσιμες. Έρχεται η κυβέρνηση τώρα και λέει ότι θα ρίξει στην αγορά 10.000 οικιστικές μονάδες, σπίτια διαμερίσματος επιστοπλίστων, για να αυξηθεί η προσφορά, αλλά αυτό στο πλαίσιο του κτίζο. Είναι προς αντικατάσταση των προσφυγικών συνοικισμών, κύριε Κινεγύρου. Αλλάζει η φιλοσοφία, καταλαβαίνουμε, που προσεγγίζουν τους πρόσφυγες. Κάποτε τους δίναν διαμερίσματα και τα κρατούσαν οι άνθρωποι ως σχεδόν de facto ιδιοκτησία. Τώρα θα περάσουμε σε χαμηλό ενοίκιο με 10.000 οικιστικές μονάδες. Η πραγματικά λύση στο στεγαστικό τομέα είναι σίγουρα η αύξηση της προσφοράς και η ανακοίνωση από το κράτος ότι η αύξηση πέραν των 10.000 μονάδων που προωθούνται σίγουρα θα βοηθήσει, αλλά πρέπει να γίνει κάτι άμεσα. Αν αυτό το σχέδιο θα υλοποιηθεί στα επόμενο μικρό χρονικό διάστημα, σίγουρα θα βοηθήσει. Αύξηση προσφοράς σημαίνει τουλάχιστον οι τιμές των τελευταίων καιρών έχουμε δει ότι έχουν σταθεροποιηθεί στα ίδια επίπεδα. Τουλάχιστον για το 2026 δεν βλέπουμε περαιτέρω αυξήσεις στις τιμές των ακινήτων, αλλά πρέπει οποιαδήποτε μέτρα, πολεοδομικά κίνητρα και οτιδήποτε ταχείας αδειοδότησης που ανακοινώνει η κυβέρνηση, πρέπει άμεσα να προχωρήσουν για να μπορέσουν να αυξηθεί η προσφορά
στην αγορά ακινήτων για να μπορέσει να υπάρχει και ίσως και καλύτερες τιμές. Ναι. Θεωρείτε ότι, εντάξει, αυτή είναι η λύση στα χαρτιά, αλλά αυτό πρέπει να γίνει και σχετικά σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν μπορεί ο σχεδιασμός να πάει πάρα πολύ μακριά. Πιο σημαντικό σίγουρα, όπως βλέπουμε, οι αυξήσεις των τιμών των ακινήτων δεν είναι μόνο στην Κύπρο, είναι και σε πολλές άλλες χώρες της Ευρώπης. Απλώς βλέπουμε την αυξημένη ζήτηση που υπάρχει στη χώρα μας, έχουν οδηγήσει τις τιμές προς τα πάνω. Άρα οποιαδήποτε μέτρα τα οποία ανακοινώνει η κυβέρνηση υλοποιηθούν στο πολύ προσεχής μέλλον, στο σύντομο προσεχής μέλλον, σίγουρα θα βοηθήσει το αγοραστικό κοινό. Βλέπουμε ότι αν και έχουμε περάσει τα τεράστια προβλήματα τα προβλήματα στον τομέα μας από τους διάφορους πολέμους που γίνονται, βλέπουμε ότι το ενδιαφέρον είναι μεγάλο στην αγορά ακινήτων στην Κύπρο, στον τόπο μας. Πρέπει ο κάθε ένας όσον αφορά τους αγοραστές πρέπει να είναι πολύ προσεκτική. Η αγορά ενός ακινήτου δεν είναι μια εύκολη λύση. Πρέπει να είναι προσεκτική, πρέπει να απευθύνονται πάντα για το δικό του συμφέρον στους εγγεγραμμένους αδειούς κτηματομεσίτες. Βλέπουμε πολύ συχνά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης στον τόπο μας από επιτίδιους να εκμεταλλεύονται αγοραστές οι οποίοι δεν γνωρίζουν, δεν είναι ενημερωμένοι και να χάνουν χρήματα οικονομίας μιας ζωής. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ κύριε Κυνηγύρου. Καλό σας μεσημέρι. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.